Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Mystery Place Project. Μια κατάρα είναι το σημερινό μας εισιτήριο για να ταξιδέψουμε και να γνωρίσουμε 3 εκκλησιές και ένα πολύ περίεργο φαράγγι. Αυτό το μέρος κρύβει πολλά μυστικά. Εκτός από τις 3 εκκλησίες Αγία Παρασκευή, Αγία Μαρίνα και Άγιος Αντώνιος, όπου έχουν ανακαλυφθεί και σώζονται μέχρι σήμερα, λέγεται ότι υπάρχουν άλλες 27 εκκλησίες. Δηλαδή συνολικά 30 εκκλησίες, κάπου εκεί ανάμεσα στα ψηλά βουνά, όπου αγκαλιάζουν αυτό το όμορφο αλλά και ταυτόχρονα τρομακτικό μέρος. Λένε ότι μέσα σε αυτά τα βουνά ζούσαν 40 ερημίτες μοναχοί σε σπηλιές εκκλησίες και υπόγειες εκκλησίες επί την εποχή της τουρκοκρατίας. Οι Τούρκοι λοιπόν, σύμφωνα με το μύθο, πιστεύοντας ότι οι μοναχοί έκρυβαν εκεί αντάρτες, έσφαξαν όλους τους μοναχούς. Το τραγικό της υπόθεσης. Βάσει πληροφοριών, λέγεται ότι η σφαγή έγινε ανήμερα Μεγάλης Παρασκευής. Ο θρύλος λέει ότι οι αδικοσκοτωμένοι μοναχοί στοίχωσαν το μέρος. Μάλιστα υπάρχει ένα φαινόμενο που συνδέεται με αυτή την απάνθρωπη σφαγή. Στη δεξιά πλευρά του φαραγγιού εμφανίζεται ένα φως όπου περνάνε κάποιες σκιές. Αν τις προσέξει κανείς αρκετή ώρα, ειδικά τις βραδιές με ξεστεριά, θα δει πως είναι ανθρώπινες σκιές με μανδύες, όπου κουβαλάνε είτε σταυρούς είτε κεριά. Πολλές φορές λένε ότι οι σκιές αυτές είναι πιο έντονες κάθε Μεγάλη Παρασκευή, συσχετίζοντας έτσι το φαινόμενο με το ιστορικό συμβάν. Μαρτυρίες άλλων ανθρώπων που επισκέφτηκαν αυτό το μέρος βράδυ λένε ότι αν πας με το αυτοκίνητο, το κοντέρ κάποιες φορές μηδενίζει. Άλλοι λένε ότι είχαν αράξει στην πρώτη εκκλησία, εφόσον είναι πιο εύκολη η πρόσβαση, και εκεί που καθόντουσαν ήσυχα και ωραία, άρχισαν ξαφνικά να ακούνε ουρλιαχτά. Τρόμος. Κάποιοι λένε ότι κατάφεραν να δούνε τις σκιές των μοναχών, και κάποιοι άλλοι ότι τα αυτοκίνητά τους δεν έπαιρναν μπροστά για να φύγουν. Επίσης, πολλοί αναφέρουν ότι αν βρίσκεσαι στο μέρος αυτό και βρίσκεις τα θεία, τότε εμφανίζονται οι καλόγεροι και αρχίζουν να εκδικούνται. Πολλοί μιλούν και για πέτρες που πετάγονται προς τα πάνω τους από το πουθενά, με αποτέλεσμα να τους κάνει το συμβάν αυτό να τρέχουν πανικόβλητοι προς την έξοδο του φαραγγιού. Στις πολλές ιστορίες διαφόρων που επισκέφτηκαν το μέρος αυτό, ξεχώρισα μία και θα ήθελα να τη μοιραστώ μαζί σας. Η ιστορία έχει ως εξής. Μια παρέα από φοιτητές της Κρήτης είχαν επισκεφτεί την περιοχή των 3 εκκλησιών λίγο μετά τα μεσάνυχτα. Για 2 βράδια που είχαν πάει δεν είδαν κάτι το ανησυχητικό. Την τρίτη βραδιά αποφάσισαν να αφήσουν εκεί μετά από συνεννόηση το άτομο που είχε φοβηθεί περισσότερο, χωρίς βέβαια το άτομο αυτό να το γνωρίζει. Έτσι, για να του κάνουν πλάκα όπως είπαν. Μπήκαν λοιπόν το τρίτο βράδυ στα αυτοκίνητά τους και πήγαν στο σημείο των 3 εκκλησιών. Σταμάτησαν μπροστά στην εκκλησία της Αγίας Μαρίνας. Μετά από 1 ώρα περίπου, το άτομο που φοβόταν πολύ απομακρύνθηκε λίγο για να ουρήσει. Η παρέα του που ήταν συνεννοημένοι έβαλαν μπρος τα αυτοκίνητά τους και εξαφανίστηκαν για περίπου 15 λεπτά. Όταν επέστρεψαν, το βρήκαν πάνω σε μια μεγάλη πέτρα, νεκρό και χωρίς την μπλούζα του. Στο στήθος του είχε μια πατημασιά διαμετρήματος φυσιολογικού ανθρώπου. Τι πραγματικά συνέβη στο νεαρό εκείνη την τραγική βραδιά? Η διάγνωση του ιατροδικαστή μετά από την νεκροψία που διενεργήθηκε έκανε λόγο για ανακοπή. Το ανησυχητικό όμως ήταν αλλού. Στην έκθεση του ιατροδικαστή
Αναφέρεται ότι κατά τη διαδικασία της νεκροτομής η καρδιά του θανόντος βρέθηκε κατά τα 3/4 κομμένη από τη μεριά της αορτής. Ασφαλώς δεν υπήρχαν ίχνη ανθρώπινης παρέμβασης σε όλο αυτό, μιας και εκτός της πατημασιάς δεν υπήρχε κάποια τομή που να μαρτυρούσε κάποια βίαιη πράξη. Σας ευχαριστώ που ταξιδέψαμε μαζί μέχρι την Κρήτη για να γνωρίσουμε το καταραμένο Φαράγγι και τις 3 εκκλησιές. Όσοι θέλετε και είστε λάτρεις του μυστηρίου, πατήστε εγγραφή στο κανάλι μου και την καμπανούλα για να ειδοποιήσετε για κάθε νέο βίντεο που θα ανεβαίνει μία φορά την εβδομάδα. Επίσης, αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like και αφήστε ένα σχόλιο κάτω για τυχόν θέματα μυστηρίου που θα θέλετε να δείτε. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.